Γεια σας, είμαι ο Τόμ και θέλω να σας πω πως θα σας δείξουμε πως γνωριστήκαμε με την Λίζα. Ελπίζω να σας αρέσει. Γεια! Αχ, και εγώ τα θυμάμαι. Ήταν τόσο ωραία. Αχ, Τόμ, σου στέλνω αυτά τα φιλιά. Και εγώ είμαι ο μικρός γιος. Και μόνο κάντε ένα like, ένα subscribe και ένα share και άμα θέλετε comment. Και άμα είστε Άγγλοι, δείτε τις φώτο. Shut up και see you soon, man. Get you together. There's really nothing we can't do. I got your back and I got yours too. Yeah, you get me and I'm pretty sure that I get you. I love you, Lisa. You're so beautiful. Okay, bye.